Η Έλενα Παπαρίζου έκλεψε την παράσταση από τους διαγωνιζόμενους στο σοου Χορού στον Πάγο με τη σεξι εμφάνισή της. Τόση ώρα το δείχνει και τώρα ντρέπεται. Γύρνα κορίνα, κοίτα. Έπρεπε να φτάσουμε στο τέλος για να το πει κάποιος. Είναι ένα υπέροχο ζευγάρι επίσης. Το καυτό ντεκολτέ της Έλενας Παπαρίζου παραλίγο να λιώσει τον πάγο στο Dancing on Ice. Εγώ στο Dancing on Ice τους είδα χτες όλους να ζεσταίνονται πάνω. Ήταν από την Παπαρίζου, ναι. Τι φόρεμα ήταν αυτό. Βίφορ Βεντέτα. Κάτι άλλο μου έρχεται στο μυαλό. Το μαύρο στενό φόρεμα της Έλενας Παπαρίζου με τη διαφάνεια στο ντεκολτέ του Γάλλου σχεδιαστή Ερβέ Λερού προκάλεσε πολλά σχόλια. Ήθελε ένα ρούχο να δείξει το καλό γραμμημένο σώμα που έχει η Έλενα, να τονίζει τα δυνατά του ποικιλία και να αισθάνθει άνετα. Το πιο σημαντικό από όλα. Την κυρία Παπαρίζου την είδα μια κούκλα, της πήγαινε πάρα πολύ το φουστάνι που φόραγε. Ήταν λίγο προκλητικό νομίζω όσο χρειαζόταν, όχι παραπάνω. Το συγκεκριμένο φόρμα είναι πάνω από 1.500 ευρώ. Κάποιοι όμως δεν είδαν με το ίδιο μάτι το περήφανο ντεκολτέ της Έλενας Παπαρίζου. Ποιο μπούστο θυμίζει το μπούστο της Χριστίνας Πολίτη? Το χθεσινό μπούστο είναι. Συγγνώμη, είναι υπερμπούστο. Καλύτερο από της Πολίτη το μπούστο τώρα. Εμένα τουλάχιστον δεν είναι και ακριβό, είναι τζάμπα. Μάλιστα. Okay. Τζαμπόμπουστο. Ναι, έγινε. Διάβαζα στο Twitter, λέει κάποιος. Το μπούστο ή το φόρεμα? Το μπούστο μιλάμε τώρα, γιατί το φόρεμα είναι σφιχτό. Πώς είναι ακριβό ένα μπούστο? Λέει όποια θέλει να βάλει στήθος, να μην πάει να βάλει, το έχει βάλει όλο. Όλο? Το βλέπετε όλο στο dancing. Μου έβγαλε Rihannizer θα έλεγα. Ήθελε λίγο rock, ναι. Μ' αρέσει το Walty γιατί σου πάει πάρα πολύ. It was fun. Η Έλενα Παπαρίζου αποδείχτηκε άξια αντικαταστάτρια του Γιώργου Λεβέντη. Πολύ ωραίο. I like this program, very good. Μιλούσαν, είδα 20 λεπτά και μιλούσαν όλα αγγλικά. Γιατί αυτό δεν ξέρω αγγλικά και λέω θα είναι το αμερικάνικο. Μέχρι να αρχίσει το ελληνικό δεν παίρνουν ανύπνο. Πέταξε, ξύπνησα και τελειώσει. Helmet, πώς λέγεται, κράνος. Το βλέμμα σου είναι λίγο σαν question mark. Mr. Greek Kamaki. Οι τηλεθεατές που δεν είχαν proficiency είχαν το πρόβλημα. Αλλά η Παπαρίζου έφτανε το υπερθέαμα. Κοιτούσαμε την Παπαρίζου και την παρουσιάστρια, την κυρία Παλατσινού και την επιτροπή, όλοι οι υπέροχοι. Μόνο τους διαγωνιζόμενους δεν πρόσεχε κανένας.